χρησιμοποιεί εικόνες γνωστές για να μπορέσουν οι άνθρωποι να καταλάβουν τον λόγο του, και επειδή ο καιρός αυτός είναι καιρός σποράς, χρησιμοποίησε ακριβώς την παραβολή του σπορέως για να μας πει τα θεία του λόγια, ο Χριστός μας. Απορεί κανείς γιατί ο Χριστός να θέλει να παρουσιάσει με σπόρο τον λόγο του. Ο σπόρος, αδελφοί μου, έχει μία ιδιότητα. Διαθέτει αρκετά συστατικά μέσα του που όταν μπει μέσα στο χώμα εξελίσσεται σε ζωντανόν οργανισμό. Έτσι και ο λόγος του Χριστού μας όταν πέσει στις καρδιές μας έχει την δυνατότητα να ριζώσει μέσα μας και να φανούν οι καρποί και στο εξωτερικό του ανθρώπου. Βλέπετε ένας μικρός σπόρος, όχι μόνο του σιταριού, οποιοδήποτε δέντρου, πέφτει στην γη και νομίζει κανείς ότι απέθανε. Και πολλές φορές, όχι πολλές, σχεδόν πάντοτε σαπίζει και νομίζει κανείς τελείωσε. Και όμως αυτός βγάζει ρίζες, δυναμώνει και βλέπουμε το φυτό που ανεβαίνει. Έτσι είναι και ο λόγος του Χριστού μας. Ο λόγος του Θεού είναι φορτισμένος με ζωή, με θείαν χάρη, και όπως ο σπόρος έχει αυτό το δυναμικό στοιχείο της φύσης και κρύβει μέσα του τη δημιουργία της ζωής, έτσι είναι ακριβώς και ο λόγος του Θεού. Κρύβει μέσα του δημιουργία ζωής και μεταμορφώνει και εσωτερικά και εξωτερικά τον άνθρωπο. Προσέξτε στο Ευαγγέλιο, έριξε το σπόρον ο Θεός παντού, ο σπορέας. Άρα ο σπόρος είναι ο ίδιος για όλους. Ο σπόρος είναι ο ίδιος και εκείνος που έπεσε στην πέτρα, και εκείνος που έπεσε στο δρόμο, και εκείνος που έπεσε μέσα στα αγκάθια, και εκείνος που έπεσε στην γη την καλή. Ήταν ο ίδιος ο σπόρος. Δεν έπαιρνε άλλο σπόρο και έριξε εκεί, άλλον εκεί και άλλον εκεί. Η διαφορά είναι σε αυτούς που προσλαμβάνουν τον λόγο. Τι διάθεση έχουν. Ακούμε τον λόγο του Θεού και βάζει ο Χριστός μας μερικές κατηγορίες για να δούμε εμείς πού βρισκόμαστε. Απευθύνεται σε κάθε άνθρωπο ο λόγος του Θεού. Εάν τον διαβάζουμε φυσικά μέσα στο Ευαγγέλιο και αν δεν σπαταλούμε τις ώρες μας στο να κατακρίνουμε ένας τον άλλο, να σχολιάζουμε τους πολιτικούς, ποδοσφαιριστές, τους τραγουδιστές, τον έναν τον άλλον, τον γείτονά μας, τον παραγείτονά μας. Εάν έχουμε χρόνο να δούμε και τον Λόγο του Θεού, θα μπορέσουμε να καρποφορήσουμε και εμείς. Και όταν είπε την παραβολή ο Χριστός, πήγαν οι μαθητές και του λένε εξήγησέ μας την παραβολή αυτή. Και λέει ο Χριστός μας ότι ο σπόρος είναι ο Λόγος του Θεού. Εκείνος που έπεσε στον δρόμο είναι αυτοί, λέει, που άκουσαν τον Λόγο και έρχεται ο διάβολος και παίρνει τον Λόγο από τις καρδιές τους για να μην πιστέψουν και σωθούν. Δηλαδή ενώ ακούνε τον Λόγο του Θεού έχουν αμφιβολίες, δεν πιστεύουν. Βλέπετε, όταν πέσει πάνω στον δρόμο ο σπόρος, πάνω στην άσφαλτο και βγήκε ο ήλιος, δεν είναι δυνατόν αυτός ο σπόρος να καρποφορήσει, ούτε καν να βγάλει ρίζες. Γι' αυτό λέει ότι έρχεται ο διάβολος και τον παίρνει, τον σηκώνει από την καρδία μας με τις αμφιβολίες,
με τους ορθολογισμούς, δεν υπάρχει δηλαδή πίστης. Η δε επί την πέτρα, ο σπόρος που έπεσε πάνω στην πέτρα, είναι αυτοί που ακούνε, λέει, τον λόγον, με τα χαράς τον δέχονται, δεν αμφισβητούν, όπως πολλοί από εμάς. Όλοι μας όταν ακούμε τον λόγον του Χριστού τον δεχόμαστε και χαιρόμαστε. Αλλά όμως δεν έχει ρίζα, είναι πάνω στην πέτρα. Και όταν βγει ο ήλιος, λέει, και όταν έρθει κάποιος πειρασμός, εξαφανίζονται. Δεν έχουν καλή πίστη. Προς καιρόν πιστεύουν, λέει ο Χριστός μας. Εκείνη την ώρα να ακούνε, το πιστεύουν, αλλά είναι χλιαροί πολύ. Και όταν έρθει ένας πειρασμός, μια δυσκολία, τα ξεχνούν όλα. Βλέπετε και έναν άνθρωπο. Λέμε είναι Άγιος άνθρωπος αυτός. Μας ωφέλεσε πνευματικά στη ζωή μας. Μας έβγαλε από μέσα στο βούρκο της αμαρτίας. Και τον πιστεύουμε και τον ακολουθούμε. Έρχεται ένας πειρασμός, έρχεται μία συκοφαντία, μία περιπέτεια και εξαφανιζόμαστε. Και ξεχνάμε τα πάντα. Ξεχνάμε την ευεργεσία του Χριστού μας, ξεχνάμε ότι από πεπτοκότες μέσα στον θάνατον ήρθε ο ίδιος, σταυρώθηκε και μας ανέστησε. Τα ξεχνάμε. Γιατί είναι άρρωστο το παιδί μου και δεν μου το θεραπεύει. Γιατί δεν βρίσκει μια καλή κοπέλα για το γιο μου. Γιατί δεν κερδίζει το λαχείο μου να πάω μπροστά. Γιατί δεν πέρασε ο γιος μου στο πανεπιστήμιο. Γιατί να πεθάνει ο άντρας μου. Βλέπετε. Ξεχνάμε όλες τις ευεργεσίες. Έρχεται ένας πειρασμός και εξαφανιζόμαστε. Γι' αυτό πρέπει να το προσέξουμε, γιατί αυτό άπτεται πολλές φορές και σε εμάς. Και έρχεται και λέει ο άλλος σπόρος που έπεσε μέσα στα αγκάθια. Αυτοί, λέει, είναι εκείνοι οι οποίοι δέχονται τον Λόγο του Θεού, τον ακούνε, αλλά υπομεριμνών του βίου και πλούτου και ειδονών του βίου, πορευόμενοι συμπνίγονται και δεν καρποφορούν. Δηλαδή είναι εκείνος ο σπόρος που έπεσε μέσα στα αγκάθια. Τι είναι τα αγκάθια? Το ερμηνεύει ο ίδιος ο Χριστός. Τα αγκάθια είναι οι μέριμνες του βίου τούτου, οι οποίες δεν τελειώνουν, έτσι. Ασχολούμαστε με όλα εκτός από τον Θεό. Ο πλούτος, ο οποίος είναι αρνητικό στοιχείο για την πρόοδο μας στην πνευματική. Γι' αυτό και λέει οι πλούσιοι δύσκολα θα μπουν στην βασιλεία των ουρανών. Ναι, αλλά όχι όλοι οι πλούσιοι. Εκείνοι που χρησιμοποιούν σωστά τον πλούτον, τον οποίον ο Θεός τους δίδει, και τον χρησιμοποιούν για ελεημοσύνες και να συμπαρασταθούν στους αδελφούς τους, αυτοί τον χρησιμοποιούν σωστά. Οι άλλοι μεριμνούν όλη μέρα πώς θα τα κάνουν περισσότερο, πώς θα τα φυλάξουν, πώς θα τα βάλουν στις τράπεζες, και έρχεται μια μέρα και γίνεται ένα συμβάν και τώρα από πόλεμος και εξαφανίζονται όλα. Και πεθαίνουν από τη λύπη τους που έχασαν τα λεφτά τους. Από τη λύπη ότι χάνουν την ψυχή τους, δεν τους πειράζει πολλές φορές, δεν μας πειράζει όλους μας, και υπό των ειδονών του βίου. Και αυτά είναι τα αγκάθια, οι ειδονές του βίου. Πνιγόμαστε οι άνθρωποι από τις ειδονές, κάθε είδους ειδονές, έτσι. Του φαγητού, του στολίσματος, της ομορφιάς, των ειδονών, και δεν καρποφορούμε. Εκείνος ο σπόρος όμως, λέει, που έπεσε στην γη την καλή, είναι οι καρδιές, οι καλές και οι αγαθές, οι οποίες ακούουν τον Λόγο του Θεού και καρποφορούσι. Ας κοιτάξουμε, αδελφοί μου, όλοι μας, σε ποιαν από τις κατηγορίες αυτές ανήκουμε. Και αν ανήκουμε στην πετρώδη, αν ανήκουμε στα αγκάθια, ας προσπαθήσουμε να γίνουμε γη καλή, εύφορος, να δεχθούμε τον Λόγο του Χριστού μας και να καρποφορήσουμε καρπούς πνευματικούς, διότι οι μέρες μας είναι λίγες και οι μέρες μας είναι και δύσκολες. Λίγες είναι διότι είναι μικρός ο χρόνος της ζωής μας σε αυτόν τον ψεύτικο τον κόσμο,
Άτε πόσο να πάμε, 90, 100 σπάνια. Και αν φύγουμε φυσιολογικά, μπορεί να φύγουμε όχι φυσιολογικά, με 1000 άλλους τρόπους. Υπάρχουν τροχαία, υπάρχουν ασθένειες, υπάρχουν πόλεμοι, υπάρχουν πλημμύρες, υπάρχουν πυρκαγιές, δεν ξέρει κανείς πώς θα φύγει. Ας προετοιμαστούμε λοιπόν πριν να έρθει το τέλος. Και σαν άνθρωποι αναμαρτάνουμε να μετανοούμε, αδελφοί μου. Σήμερα βλέπετε τι κακό γίνεται γύρω μας, άναψε μία φωτιά η οποία δεν ξέρουμε μέχρι που θα φτάσει. Δεν ξέρουμε τα γύρω-γύρω ποια θα αρχίσει να καίει. Γιατί μια φωτιά άμα καίει, βλέπετε, ξεκίνησε από πάνω στον Εύρο και κατέληξε μέχρι την Κομοτηνή. Ξεκινάει από τη μία άκρη και φτάνει μέχρι την άλλη. Δεν ξέρουμε και αυτή η φωτιά που άναψε μέχρι που θα πάει. Γι' αυτό να είμαστε έτοιμοι να ακούμε και να διαβάζουμε τον Λόγο του Θεού και να καρποφορούμε όχι 5 και 10, αλλά να μας αξιώσει ο Θεός εκατονταπλασίωνα να καρποφορήσουμε με την χάρη και την ευλογία του Χριστού μας. Αμήν.